την ωραία Νεάπολη. Πείτε μας ποιος είστε. Καλημέρα, Ειρήνη. Ονομάζομαι Άγγελος Μπιλίνης. Τι νος είστε εσείς? Του Νίκου του Μπιλίνη και της Γεωργίας της Μπιλίνη. Το γένος Τσιμπίδη. Ατσιμπίδη, αυτό δεν το ξέραμε. Ναι, είναι από τις Βελιές. Είναι από τις Βελιές και ήρθε εδώ. Και τώρα για πείτε μας για εσάς δύο πράγματα. Για την έρευνα που κάνετε εδώ για την περιοχή. Έχω ασχοληθεί εντατικά τα τελευταία χρόνια. Είναι κάτι που μου άρεσε από μικρός, από το σχολείο. Υπάρχει συγκεκριμένη θεματολογία που σας έχει έτσι ενδιαφέρει περισσότερο για την περιοχή? Η ιστορία, γιατί και αυτός είναι ο στόχος μου. Δηλαδή, στοχεύω να έχω ιστορικά ντοκουμέντα. Γιατί λαογραφία και παράλληλα μικρά ιστορικά ντοκουμέντα έχουν βρει και έχουν γράψει άλλοι και καλύτεροι ίσως από μένα. Π.χ. ο Τζόρτζης ο Νομήτρης, ίσως ο Τάκης Ορβανίτης, ο θείος μου ο Σπύρος ο Σταθάκης, όταν εξέδεται την εφημερίδα Λακωνικό Μέλλον, και αρκετοί άλλοι, αλλά περισσότερο ήταν λαογραφία, δεν ήταν ιστορία. Δηλαδή, ντοκουμέντα, επίσημα ντοκουμέντα. Εγώ ό,τι έχω καταγράψει ή γράφω, γιατί προσπαθώ να φτιάξω ένα βιβλίο με ιστορίες, θεματολογίες για τα Βάτικα, ξεκινώντας όπως γνωρίζουμε τα Βάτικα σήμερα από τον 15ο αιώνα που ξαναδημιουργηθήκανε και ονομαστήκανε και Βάτικα. Και το φτάνω μέχρι το 1970-80, κάπου εκεί. Πόσο δύσκολο είναι να πας τόσο πίσω? Πάρα πολύ δύσκολο. Ήθελε πολλές εργατόρες έρευνας στα Γενικά Αρχεία του Κράτους, στα αρχεία της Βουλής των Ελλήνων, στο Ίδρυμα Νιάρχου που στεγάζεται η βιβλιοθήκη και ιδίως στον τέταρτο, η Εθνική Βιβλιοθήκη, έτσι, στον τέταρτο όροφο που βρίσκεται το τμήμα ομοιοτύπων και χειρογράφων, γιατί όσο παλιά πας πρέπει να ανατρέξεις εκεί. Σε διάφορα βιβλιοθήκες πατρών, Ηρακλείου Κρήτης, ακόμα και σε διάφορα μουσεία, είτε κρατικά είτε ιδιωτικά, που υπάρχουν έγγραφα. Ναι, και φαντάζομαι είναι αποκομμένες πηγές, δεν είναι κάτι... Ναι, δεν τα βρίσκεις σε αυτό. Απλώς βρίσκοντας τα πρώτα έγγραφα, στο πούμε, τα ίδια σε παραπέμπουν να ξαναπάς σε άλλο και βέβαια να τρέξεις σε άλλα σημεία. Υπάρχει κάτι έτσι που σας προξένηξε μεγάλο ενδιαφέρον όταν το ενημερωθήκατε ή όταν το εντοπίσατε? Πολλά. Πάρα πολλά. Θα μοιραστείτε σήμερα μαζί μας κάποια? Ναι. Να πούμε ένα έτσι, ας το πούμε, εύκολο κομμάτι, αλλά άγνωστο για τους πολλούς βατιώτες. Το θέμα, το πώς πώς δημιουργήθηκε η εκπαίδευση και διαδοχικά τα σχολεία, δημοτικό σχολείο, από την ίδρυση του ελληνικού κράτους, δηλαδή από το 1828, Ιωάννης Καποδίστριας, και θα το πάμε μέχρι το 1980. 1828 μέχρι 1980. Όλα τα στάδια. Οι υπόλοιπα πιστεύω τα γνωρίζουν οι περισσότεροι. Ναι. Είναι και χρονιά που τελείωσα από το σχολείο, οπότε τα υπόλοιπα είναι σύγχρονα, οπότε να δούμε πώς ήταν η εκπαίδευση. Ωραία. Και είναι ιδιαίτερα ενδιαφέρον αυτό το θέμα, γιατί η εκπαίδευση είναι πολύ σημαντικό κομμάτι της πορείας μας, σαν κράτος, σαν έθνος, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Οπότε είναι καλό να μάθουμε τι γινόταν στο παρελθόν και να δούμε πώς μπορούμε και στο μέλλον να αξιοποιήσουμε αυτή τη γνώση. Και για να είμαι και ακριβής, έτσι, θα δώσω πάρα πολλές πληροφορίες, αλλά επειδή είναι ένα από τα κομμάτια που θα θέλω και επιδιώκω να το έχω στο βιβλίο μου, όποτε αυτό γίνει, οπότε θα κρατήσω και κάποια για τον εαυτό μου. Ό,τι θέλετε. Όμως το ζουμί όλο δεν θα κάνει.
ούτως ή άλλως. Είναι δύσκολο να πούμε και σε πολλές λεπτομέρειες. Λοιπόν, η πρώτη, ας το πούμε, κατεγραμμένη που έχουμε εκπαίδευση είναι που έχω βρει εγώ. Μπορεί να υπάρχει και πιο πίσω. Ναι. Δεν την έχω βρει, δεν την έχω ανακαλύψει. Ξεκινάμε από εκεί, από το 1800. Αυτά καταρχήν να κάνω μια διευκρίνηση εδώ. Ότι ό,τι θα πω και ό,τι λέω υπάρχουν τα αντίστοιχα έγγραφα. Τα οποία έχω φροντίσει, τα έχω εκτυπώσει, τα έχω στα χέρια μου. Οπότε θέλω αυτά που θα τα ακούσουν οι άνθρωποι να πιστεύουν, να ξέρουν ότι είναι τεκμηριωμένα. Υπάρχουν πηγές, ναι. Και πολλές φορές είναι διασταυρωμένα από τελείως αντίθετες μεριές, διότι στα πρώτα χρόνια ίδρυσης του ελληνικού κράτους υπήρχε μεν μια αρχιοθέτηση, αλλά από πολύπλοκα και από διαφορετικά υπηρεσίες και το ένα και το άλλο, οπότε μπορούσε και έτσι να διασταυρώσεις. Αρκεί να σου είναι τυχερός ή να δούλευες για να βρεις τη διασταύρωση. Που η διασταύρωση μπορεί να ήταν δύο διαφορετικά επίσημα έγγραφα, είτε από τον επίσημο κράτος, είτε από κάποιον τέος δήμαρχο που διοικούσε στην περιοχή, είτε ακόμη και από ένα δημοσίευμα μιας εφημερίδας. Αθηναϊκής, αργότερα τοπικής. Οπότε ξεκινάμε και πάμε στο έτος 1828, η ίδρυση του ελληνικού κράτους, Ιωάννης Καποδίστριας, φαίνεται κατεγραμμένος ως δάσκαλος στο χωριό Φαρακλό. Ένας Θεόδωρος Κοκκινόπουλος. Πηγαίνουν στο σχολείο 20 μαθητές, οι οποίοι αυτός ο δάσκαλος προφανώς μπορεί να προϋπήρχε και πριν το 28. Δεν πληρώνεται από το ελληνικό κράτος, πληρώνεται από τους δημογέροντες και τους κατοίκους του χωριού. Ή των χωριών, γιατί μπορεί να πηγαίνουν και από τα άλλα χωριά. Να σημειώσουμε ότι τα Βάτικα εκείνη την εποχή δεν έχει στη Νεάπολη. Είναι 6 χωριά. Είναι η Φαρακλό, Μεσοχώρη, Καστανιά. Όταν λέμε Καστανιά εννοούμε την κάτω. Αυτό είναι το πραγματικό της όνομα. Δεν υπάρχει κάτω Καστανιά. Καστανιά είναι το όνομά της. Ως δημοτική κοινότητα σήμερα. Και από την άλλη πλευρά έχουμε Λάχη, Αγιονικόλα και Βελανίδια. Δεν έχουν καν δημιουργηθεί οι Κάμποι και φυσικά η Ελαφώνησος, που θα τα συναντήσουμε λίγο αργότερα. Η Νεάπολη άρχισε να οικοδομείται το 1837 με βασιλικό διάταγμα του Όθωνα και ολοκληρώθηκε το 1842. Και κατοικήθηκε κυρίως από Φαρακλιώτες Μεσοχωρίτες, αλλά και από τα υπόλοιπα χωριά, όπως και από μετανάστες που ήρθαν από τα Κύθυρα, από την Κρήτη, από την Αθήνα, από τον Πειραιά, ακόμα και από τη Χίο και διάφορα άλλα νησιά. Και όλοι δηλαδή εντοπίζονται εκεί, Φαρακλώ, σε αυτά τα χωριά. Ναι, αυτά είναι τα Βάτικα, τα οποία οικοδομηθήκαν χωριό-χωριό από τα τέλη του 15ου αιώνα, δηλαδή γύρω στο 1490. Και μέχρι το 1821 που ξέσπασε η Ελληνική Επανάσταση, δημιουργήθηκε το πρώτο χωριό, το δεύτερο. Κάποια επί το Φαρακλό επί πρώτης ενωτοκρατίας. Κάποια φτιαχτήκαν επί πρώτης τουρκοκρατίας, ένα χωριό φτιάχτηκε επί δεύτερης ενωτοκρατίας και τα υπόλοιπα επί δεύτερης τουρκοκρατίας. Λοιπόν, καταγράφουμε λοιπόν το 1828 το δάσκαλο αυτόν με 20 μαθητές. Το 1830 γίνεται επίσημο το κράτος αναγνωρισμένο με τη συνθήκη του Λονδίνου, μην τα αναφέρουμε αυτά. Ο Καποδίστριας αυτός θέλει να τους απομονώσει και να δημιουργήσει δημόσιο σχολείο. Ή μάλλον και τα χρήματα που τους έδινε δεν ήταν αρκετά, που πιθανότατα να παίρνανε και πριν οι ίδιοι. Έτσι έχουμε μία καταγραφή σε επιστολές που υπάρχουν στα ΓΑΚ και έχουν διασωθεί, 2 επιστολές είναι,
του δημογέροντα Δημητρίου Κοκκινάκη, ο οποίος αυτός ήταν και ιερέας συγκεκριμένα και ήταν και ο πρώτος ιερέας που κατέβηκε όταν οικοδομήθηκε η Νεάπολη το 1942. Τον διαδέχτηκε μετά ο γιος του, ο οποίος ζητάει από τους δημογέροντες της Μονεβάσιας, θα σας φανεί παράξενο, αλλά είναι πραγματικότητα αυτό, ένα παιδί 14 χρονών, ο οποίος ήταν ο πατέρας του Πρωθυπουργού για πολλά χρόνια, του Ελευθέριου Βενιζέλου. Ο πατέρας του, δηλαδή ο Κυριάκος, 14 χρονών, και είχε διοριστεί από το ελληνικό κράτος από 14 χρονών. Τέτοια ήταν η μόρφωσή του, που μπορούσε και δίδασκε τα παιδιά στη Μονεβάσια τα πρώτα γράμματα. Είχε 25 μαθητές. Του είχαν βγάλει η μισθοδοσία, η νομαρχία, ο νομάρχης της Λακωνίας, σε συμφωνία με το Υπουργείο Γραμματεία ήταν τότε του ελληνικού κράτους, και ζητούσε ο δημογέροντας αυτός, ο Κοκκινάκης, επειδή είχε αποχωρήσει ο δάσκαλος ο Κοκκινόπουλος που είπαμε, εάν μπορεί να έρχεται τα Σαββατοκύριακα να διδάσκει τους μαθητές και θα τον πληρώνανε οι δημογέροντες. Και όντως το έκανε. Άρα δηλαδή αυτή η προσωπικότητα είχε εμφανιστεί στην περιοχή μας και ήταν και ο δάσκαλος της περιοχής. Ναι, ο πατέρας του Πρωθυπουργού, του Ελευθέριου Βενιζέλου, του γνωστού, ο Κυριάκος. Οι οποίοι είχε βρεθεί μετανάστες στη Μονεβάσια στα χρόνια της τουρκοκρατίας, είχαν φύγει από την Κρήτη οικογένεια και είχαν έρθει σε αυτό. Άρα υπήρχε ιδιαίτερη άρτηση στην περιοχή, εκείνη την περιοχή, για να μεταναστεύουν. Ας το πούμε, λέω, ο Καποδίστριας το πρώτο πράγμα που κοίταξε ήταν να συμμαζέψει τα ορφανά που υπήρχαν από τα χρόνια της Επανάστασης και να αρχίσει να δημιουργεί παιδεία. Κάτω από δύσκολες συνθήκες, όπως καταλαβαίνεις. Πάντως αυτά είναι κατεγραμμένα και υπάρχουν ντοκουμέντα. Πληρωνόταν. Το ελληνικό κράτος του είχε βγάλει μισθοδοσία. Δεν έχει σημασία να φέρουμε τώρα το νούμερο. Ναι. Υπήρχε στην περιοχή, πρόσφερε παιδεία. Ναι, ένας νέος 14 χρονών, ο οποίος είχε μάθει γράμματα. Ερχόμαστε λοιπόν στο επόμενο βήμα, στη Βασιλεία του Όθωνα. Το 1000 υπάρχουν κάποια έγγραφα, αρκετά σε έναν υποφάκελο που στέλνει ο Όθωνας και τα αντίστοιχα γραμματείες του. Οι γραμματείες ήταν τα σημερινά υπουργεία. Και είναι το έτος 1834, ο Πραΐδης, και έχουμε απαντητικές απαντήσεις του νομάρχη αυτού στις 14 Φεβρουαρίου του 1834, που του ζητάει να απαντήσει πόσα σχολεία λειτουργούν στο νομό. Υπάρχει το έγγραφο το σχετικό σε όλη την επαρχία Επιδαύρου Λιμιράς, που υπαγόμαστε εμείς, λειτουργεί μόνο ένα σχολείο και αυτό είναι στο Φαρακλό. Σε όλη αυτή τη μεγάλη περιοχή δηλαδή. Ναι, η επαρχία Επιδαύρου Λιμιράς ξεκινάει, ακόμα και σήμερα, είναι από το Έλος, δηλαδή πριν τη γέφυρα του Ευρώτα, μέχρι κάτω τον Καβουμαλιά, όλη αυτή η έκταση. Ένα κομμάτι ανήκει σήμερα στο Δήμο Ευρώπας, το υπόλοιπο στο Δήμο Μονεβασίας. Και αυτό ήταν στο Φαρακλό. Φοιτούν 65 μαθητές σε 4 τάξεις, διδάσκονται Έλληνες συγγραφές και δάσκαλός τους αναφέρεται ένας Ανδρέας Αραμπατζής. Αυτή η οικογένεια Αραμπατζή είχε έρθει πριν την Ελληνική Επανάσταση, στην αρχή εγκαταστάθηκε στην Καστανιά και είχαν έρθει από την Κωνσταντινούπολη. Οθωμανοί,
στην πορεία αλλάξανε και γίνανε χριστιανοί. Το όνομα του Ανδρέα Ραβατζή στους μετέπειτα εκλογικούς καταλόγους του 50 και 65-67 που υπάρχουν και μου φαίνεται και ένας του 44, φαίνεται. Βέβαια η οικογένεια αυτή μετά μετακόμισε λόγω γάμων ή οτιδήποτε, πήγε περισσότερο προς τα Βελανίδια. Όμως ο συγκεκριμένος καταγράφεται τότε σαν δάσκαλος και με πολλούς επένους μάλιστα. Από τα έγγραφα που υπάρχουν και οι αναφορές που κάνουν οι δημόσιοι λειτουργοί. Αυτός να κάνω μια ερώτηση. Ήρθε από την Κωνσταντινούπολη. Η οικογένειά του. Άρα την ελληνική γλώσσα όμως... Στην Κωνσταντινούπολη ελληνικά μιλάγανε. Έτσι ήτανε. Πιθανόν και να ήταν Οθωμανοί γιατί ζούσαν να ήταν κρυφοχριστιανοί. Αν είχαν κάποια ελληνική καταγωγή. Ναι, Κωνσταντινοπολίτες. Ναι. Και προφανώς για να ζούσε στην Κωνσταντινούπολη σαν παιδί, να έχει αποκτήσει μια μόρφωση. Ναι. Από το ελληνικό πατριαρχείο, αυτό. Η διδασκαλία που έκανε ήταν Έλληνες συγγραφείς. Που υπήρχαν και αρχαίοι Έλληνες συγγραφείς. Αυτό αναγράφει αυτό. Και υπήρχαν 65 μαθητές. Αν γνωρίζουμε τα ονόματά τους. Υπάρχει μια λίστα, δεν είναι όμως συμπληρωμένη με τους 65. Υπάρχει όμως, ναι, υπάρχει. Υπάρχει μια λίστα. Υπάρχει μια λίστα, γιατί ήταν 4 τάξεις και αφορούσε τη μία τάξη. Και μου φαίνεται αυτό το έγγραφο πρέπει να είναι το 35, όπου αξιολογείται από τον, ας το πούμε σήμερα σε εισαγωγικά, από τον επιθεωρητή που υπάρχει στην Ομαρχία Λακωνίας και έχει έρθει να αξιολογήσει την τάξη με σχόλια δίπλα του κάθε μαθητή. Και φτάνουμε στο έτος 1836, όπου ο Όθωνας θέλει να αλλάξει και να κάνει ριζικές μεταρρυθμίσεις εκείνη την εποχή. Σε όλη τη χώρα. Πρώτα απ' όλα διαιρεί το νομό Λακωνίας σε 2 νομούς. Το νομό Λακεδαίμονος, που περιλάμβανε την επαρχία Λακεδαίμονος και την επαρχία Επιδαύρου Λιμηράς, και στο νομό Λακωνικής, που περιλάμβανε όλη τη Μάνη. Δυτική όμως και ανατολική Μάνη. Μέσα σε αυτές τις μεταρρυθμίσεις αποφασίσει να κλείσει και τα σχολεία και να δημιουργήσει σχολείο μόνο στις πρωτεύουσες της κάθε επαρχίας. Πρωτεύουσα τότε στην επαρχία Επιδαύρου Λιμηράς ήταν η Μονεβάσια. Και έτσι πράγματι τα κλείνει ο Όθωνας. Όπως έκανε και πολλά άλλα κλεισίματα. Δηλαδή έκλεισε τα μοναστήρια, όσα μοναστήρια ήταν κάτω από 7 μοναχοί, τα έκλεινε. Έτσι εκείνη την εποχή σε όλη τη Λακωνία έχουμε μόνο 3 ενεργά μοναστήρια. Ενώ του Παραδεισιού φαίνεται δεν διαλυμένη μονή. Άρα δηλαδή κλείνει το σχολείο στο Βαρακλό. Κλείνει. Φέρεται στη Μονεβάσια. Μεταφέρεται στη Μονεβάσια. Εκεί τα παιδιά, τα βατικιώτικα, γιατί εκεί υπάρχουν έγγραφα, αυτή η μεταρρύθμιση κράτησε περίπου 10 χρόνια. Μέχρι το 43-44 που έγινε το Σύνταγμα το ελληνικό, το 43 που έγινε το Σύνταγμα το ελληνικό, εφαρμόστηκε από το 44, οπότε και ο νόμος ξαναενώθηκε και τα σχολεία άρχισαν να ξαναλειτουργούν. Τότε λοιπόν στη Μονεβάσια βλέπουμε από το 37 μέχρι το 43, μια χρονιά να φοιτούν 3 μαθητές, την άλλη 5, το ανώτερο ήταν μέχρι 10. Δηλαδή ήταν και δύσκολη η μετακίνηση των βατικιωτών. Θα μου πείτε πώς μαθαίνανε γράμματα. Τους μάθαιναν οι παπάδες στα χωριά που υπήρχαν.
Και αυτό το βρίσκουμε καταγραφεί από τον τέος και τον πρώτο δήμαρχο Ενωμένων Βιών, που ήταν δήμαρχος πρώτα για το Δήμος Βιών, πριν γίνει Δήμος Βιών, τα Βάτικα ήταν χωρισμένα σε δύο δήμους. Το Δήμος του Μαλαιού, που ήταν Μισοχώρη, Φαρακλό και Καστανιά, με πρωτεύουσα το Φαρακλό, και ήταν ο Τζέτζος και ο άλλος ο Δήμος ήταν ο Δήμος Βιού, που ήταν ο Ιωάννης ο Βαντίστας, και ήταν το Λάχι, Άγιος Νικόλας και Βελανίδια. Το 40 με ΦΕΚ και βασιλικό διάταγμα έγινε ενοποίηση αυτών των δύο δήμων. Στη Νεάπολη όμως ολοκληρώθηκε το 42, επειδή είπαμε το 37 ξεκίνησε να χτίζεται τη Νεάπολη. Ολοκληρώθηκε το 42, οπότε για 2 χρόνια ο Όθωνας επέλεξε ανάμεσα στους δύο δημάρχους να έχει τον Τζέτζο. Ο Τζέτζος, επειδή ήταν γραμματιζόμενος, και έμεινε για 2 χρόνια και μετά ανέλαβε συμβολογράφος στην περιοχή. Μέσα από τα συμβόλαια λοιπόν του Τζέτζου, από το 44 και μετά, βλέπουμε ότι οι παπάδες ασκούν και το επάγγελμα του δασκάλου. Χτίζεται η Νεάπολη, ολοκληρώνεται και το 1000, με τον Τζέτζο το διαδέχτηκε ο Γεώργιος Ιωάννου Βαντίστας. Δούκας ήταν το πραγματικό το όνομα, υιοθετημένος από τον δήμαρχο Βιού, τον Ιωάννη του Βαντίστα, μεγαλοκτηματίας ήταν. Διορίζει δήμαρχο τον Γεώργιο τον Βαντίστα. Ο Γεώργιος ο Βαντίστας, λοιπόν, στα χρόνια του Γεώργιου του Βαντίστα, δημιουργείται το πρώτο σχολείο στη Νεάπολη πλέον, δημοτικό σχολείο. Και ποια χρονολογία είπαμε? 1846. Και μάλιστα από τα έγγραφα που υπάρχουν, ο χώρος που εγκαταστάθηκε προσδιορίζεται από το παλιό γυμνάσιο και λίγο προς τα πέρα ή κάπου εκεί, τέλος πάντων. Σκέψου το από το παλιό γυμνάσιο μέχρι το Ερείπιο. Ναι. Εκεί δηλαδή. Ναι, σε κάποιο οίκημα που είχε νοικιαστεί. Πρώτος δάσκαλος που ήρθε ήταν από τη Μάνη, από τα Άβια της Μάνης, αν θυμάμαι καλά, Δημήτρης Παπαδόπουλος. Και είχε 19 μαθητές. Μέσα από αυτό το έγγραφο υπάρχει λίστα με όλα τα ονόματα των παιδιών, με αξιολογήσεις. Εκεί ανακαλύπτω το εξής. Να που λες καμιά φορά, ας πούμε, συμπληρώνεις τους παλιούς. Γιατί ο Γιώργος ο Βαντίστας τελείωσε μέχρι και, ας πούμε, στη Μονεβάσια, όταν ηλικιώθηκε και είναι 25 χρόνων, ο Όθωνας τον διόρισε. Δηλαδή είχε τελειώσει, είχε κάνει σπουδές. Μάλιστα, στη Μονεβάσια δηλαδή είχε προχωρηθεί. Στην τοπική μας ιστορία, η λαογραφία, πες το όπως θέλεις, αναφέρεται και ως ο πρώτος βατικιώτης που εξελέγει βουλευτής. Ο Βαντίστας. Ο Βαντίστας. Όμως, στα έγγραφα που έχω, και να το δείξω ας πω, είναι δύσκολο να το δείξεις στην οθόνη, βλέπουμε ένα μαθητή, γιατί έχει το όνομα του μαθητή, δίπλα το πατρόνυμο, δίπλα έχει το επάγγελμα του πατέρα, την ηλικία του μαθητή, το επάγγελμα του πατέρα, σε ποια τάξη πήγαινε και σχόλια για την πρόοδό του. Η βαθμολογία που του βάζανε και σχόλια για την πρόοδο, η αξιολόγηση. Την οποία τον υπογράφαν γραμματιζόμενοι τότε άνθρωποι εδώ. Έχω διακρίνει 2-3 ονόματα, μάλλον 4 είναι τα ονόματα που μαζί με το δάσκαλο που αξιολογούσαν τους μαθητές. Τα 2 μπορώ και τα διαβάζω, ας πούμε, από την υπογραφή τους, γιατί τη συναντάω και αλλού μετά. Τα άλλα 2 δεν μπορώ να τα διαβάσω ποιοι ήταν. Λοιπόν, τι βλέπουμε τώρα εκεί? Ότι υπάρχει ο μαθητής
Θεμιστοκλής Κυριάκου Χαραμής και δίπλα γράφει ο πατέρας του βουλευτής. Άρα αυτό καταρρίπτει πρώτα απ' όλα ότι ο Βαντίστας ήταν ο πρώτος βουλευτής. Ο πρώτος βουλευτής ήταν ο Χαραμής, γιατί ο Βαντίστας είναι ακόμα δήμαρχος. Ναι. Μετά... Ναι, ήταν αργότερα. Ναι. Ποιος είναι αυτός ο Χαραμής τώρα? Λοιπόν, αυτός και ο Θεμιστοκλής και ο Κυριάκος ο Χαραμής υπάρχουν στους εκλογικούς καταλόγους που ανέφερα στην αρχή μέσα των Βαντίκων. Τώρα ποιος ήταν δεν μπορώ να ξέρω ακριβώς. Εγώ όμως κατέβασα από τα αρχεία της Βουλής όλες τις συνεδρίες που κάνανε του 1846. Βιβλίο τόσο είναι αυτός. Ναι. Οπότε τον βλέπω εκεί και σε ποια νομοσχέδια ή αυτά ψηφίζει ή δεν ψηφίζει. Γιατί είναι ονομαστικά εκεί όλα και φαίνονται. Άρα η περιοχή μας έχει ανθρώπους δηλαδή που ασκούσαν εξουσία. Ναι, αλλά, στα κοινωνικά. Ναι, αλλά από τότε όμως, μετά το Βαντίστα, τα Βάτικα, σαν Βάτικα, όχι να εκλέξουν από μέσω Αθήνας, Πειραιά ή οτιδήποτε, δεν ξανάβγαλε ποτέ βουλευτή. Ναι, κατάλαβα. Κάποιον δηλαδή που έμενε εδώ και ασχολούνταν με... Ναι, και ψηφιζόταν εδώ. Ναι. Ήτανε αυτοί οι δύο, οι πρώτοι και οι τελευταίοι. Τας περιοχής. Ναι. Λοιπόν, οπότε έχουμε... Μάλιστα, ο συγκεκριμένος δάσκαλος είχαν και προβλήματα και το έκαναν αναφορά. Υπάρχουν, δηλαδή, για αυτό το σχολείο που δημιουργήθηκε το πρώτο στη Νεάπολη, αν θυμάμαι καλά, καμιά 25 σελίδες στα γενικά αρχεία του κράτους. Και τελικά τον διώξανε, μάλλον πήρε μετάθεση και πήγε στο Δήμο Ασσοπού. Και εδώ ήρθε κάποιος άλλος. Λοιπόν, οπότε φτάνουμε στη Νεάπολη και η Νεάπολη όταν τελείωσε η οικοδόμησή της, μετά από 4 χρόνια, από το 1846 και μετά, πάντα λειτουργούσε σχολείο. Άρα από τότε εντοπίζεται στη Νεάπολη. Ενωμένο σχολείο. Ναι, δημόσιο σχολείο. Και εδώ πάλι είναι μια διόρθωση, διότι αναφέρεται ως κρατικό, ενώ ήταν κρατικό, ότι λειτουργήσε στη Νεάπολη το 1882. Μια έρευνα που είχε δημοσιεύσει ο Τάκης Τσουραρβανίτης, μετά η καθηγήτρια, επειδή την είχα και εγώ, πιθανότατα και εσύ, η Βάσο η Καρατζά, που είχε δημοσιεύσει στον πρώτο τόμο Αρέσκους, αν θυμάμαι, για την εκπαίδευση. Μια πολύ ωραία μελέτη, αλλά πιθανότατα δεν είχαν την έρευνα το να προχωρήσουν πιο πίσω. Δεν υπήρχαν και οι δυνατότητες. Τα γενικά αρχεία του κράτους τώρα τελευταία έχουν πολλά απελευθερωθεί. Πολλά όμως πρέπει να πας εκεί και εγώ πήγαινα εκεί. Πήγαινα στο αναγνωστήριο, κλείνοντας ραντεβού, ζητώντας φακέλους και υποφακέλους. Μια δύσκολη και ταλέπορη διαδικασία. Σίγουρα. Ένα χαρακτηριστικό πάλι που έχουμε είναι στην απογραφή του 1861, που καταγράφεται ακόμα σήμερα, δηλαδή είναι καταγραμμένη ως η πρώτη επίσημη σοβαρή και αναλυτική απογραφή του ελληνικού κράτους. Ο Όθωνας έκανε απογραφές πολλές φορές τα πρώτα χρόνια ανά χρόνο, αλλά ήταν γενικές, αφορούσε τον αριθμό. Αυτή είναι η πρώτη αναλυτική από ηλικίες, από άντρες, γυναίκες, επαγγέλματα, οικογένειες, σπίτια, καταστήματα και ένα σωρό άλλα. Και έτσι συνεχιστήκανε και βελτιωθήκανε μετά και οι επόμενες απογραφές. Και έχουμε λοιπόν στην πρώτη αυτή απογραφή του 1861 μια καταγραφή και υπάρχουν στη Νεάπολη 51 μαθητές. Οι 48 είναι αγόρια και 3 κοπέλες. Σπουδαίο πράγμα για την εποχή εκείνη να βρεις 3 τουλάχιστον. 3 κοπέλες να μαθαίνουν γράμματα. Συνήθως δεν μαθαίνουν. Δεν πηγαίνουν στο σχολείο. Και μάλιστα με 2 δασκάλους λειτουργεί το Δημοτικό Σχολείο της Νεάπολης. Να σημειώσω έτσι ενδεικτικά ότι το 1861 η Νεάπολη είχε 601 κατοίκους.
Ενώ 5 χρόνια νωρίτερα, το 1856, που και αυτή είναι μια απογραφή, αλλά δεν είναι τόσο αναλυτική, αλλά είναι και αυτή, ας πούμε, έπιστη και αξιόπιστη, είχε 396 κατοίκους. Δηλαδή βλέπουμε ότι σε μια πενταετία αυξάνεται ο πληθυσμός της Νεάπολης κατά 205 κατοίκους. Τα δε βάτικα, συνολικά, που είναι πλέον τα βάτικα, έχει στη Νεάπολη, έχουν αρχίσει και κατοικούνται με διάφορους οικισμούς ο κάμπος γενικά, αρχίζοντας από τον κάμπο και φτάνοντας μέχρι, αλλά κατά οικισμούς. Δηλαδή τα Δερματιάνικα, τα Μανολαριάνικα, τα Κοντραφουριάνικα, τα Μεντιάνικα, όλα αυτά. Είναι Ελαφώνησος. Το 56 λοιπόν τα βάτικα έχουν συνολικά 3.125 και το 61 3.418. Το ίδιο συνεχίζεται και το 70, υπάρχει εκπαίδευση και φτάνουμε στο έτος το 1882, που εκεί έχει φύγει ο Όθωνας, έχει έρθει ο Γεώργιος ο πρώτος, ο οποίος εκεί και αυτός κάνει μια μεταρρύθμιση στην εκπαίδευση και προφανώς αυτό αναφέρεται γιατί γίνεται πιο κρατικό το σχολείο. Λειτουργεί το σχολείο στην Νεάπολη. Μάλιστα αναφέρεται ότι είναι λειτουργεί στο σπίτι του Αντώνη του Καρά. Τα Καρέικα, όπως το ξέρω, είναι εκεί κάπου στο Βροντά, να το πούμε. Και με πρώτο δάσκαλο που έχει έρθει από τα Κέθερα, τον Παναγιώτο Διακόπουλο, με το Παρατσούκλι Γλαρομίτη. Είχε μεγάλη μύτη και τον λέγανε Γλαρομίτη. Και μετά το προχωράνε και πάνε στον 20ο αιώνα. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Πήγες πάνω στο παλιό δημοτικό και τράβηξες 2 πλάκες. Αυτές οι 2 πλάκες λένε το 1/3 της αλήθειας. Τώρα γιατί και ποιος τις έβαλε θα το πούμε στην πορεία. Μήπως δεν έγινε καλή έρευνα? Όχι, ήταν γνώστες. Δεν υπάρχει περίπτωση, έπρεπε να είναι, δηλαδή ήταν γνώστες. Χτίζεται το δημοτικό σχολείο εκεί και χτίστηκε με 4 αίθουσες. Γιατί έχουμε στην πορεία επεκτάσεις, θα δούμε. Αυτό χτίστηκε με δωρεά του Ανδρέα Συγκρού. Αναφέρεται το 1800 κάνει τη δωρεά και αυτός έδωσε τα χρήματα, ανέλαβε το έργο εδώ ένας μεγαλοεργολάβος βατικιώτης Νεαπολίτης της εποχής εκείνης, Σταθάκης, και πρέπει να το ολοκλήρωσε, μάλλον δεν ολοκληρώθηκε, διότι χρησιμοποίησε τόσο καλά υλικά. Σκέψου αυτό που είδαμε που είναι η πλάκα, που είναι το πρώτο που βλέπουμε, είναι ακόμα κτίριο του 1885. Το πρώτο, τι εννοείται, η πρόσωψη. Η πρόσωψη, ναι, που είναι η πλάκα. Ναι, ναι. Όχι το επόμενο που σχηματίζει ένα τάφ. Από πίσω. Ναι. Ναι, ναι. Μόνο το μπροστινό κομμάτι. Το μπροστινό κομμάτι. Ήταν 4 αίθουσες. Αυτός κήρυξε μια φτώχευση και τη σκεπή την ολοκλήρωσε κάποιος άλλος εργολάβος. Μάλιστα το κράτος του βγάλε την περιουσία στον πληστηριασμό και τέλη 19ου αιώνα, γιατί μιλάμε για περίπου 1890, ολοκληρώθηκε το σχολείο και λειτουργήσε περίπου για 10 χρόνια. Σαν δημοτικό γυμνάσιο? Σαν δημοτικό. Δεν υπάρχει γυμνάσιο, δημοτικό. Μόνο δημοτικό. Αυτός ο Σταθάκης, για να καταλάβεις, η περιουσία που του βγήκε είχε όλο το μέτωπο που είναι το παλιό γυμνάσιο κάτω στην παραλία. Κοιτάξτε όλα αυτά. Αυτά ναι. Και του τα πήρε στον πληστηριασμό ένας πάλι έχοντας χρήματα και ο Γιάνγκος ο Μανάκος, ας πούμε, ο οποίος τα πρώτα χρόνια του 20ου αιώνα το χρησιμοποίησε για αποθήκες, ξυλία,
μεταξουργείο είχε και πολλά άλλα. Και μάλιστα, να το τρέξω λίγο, αυτοί οι χώροι μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και τον εμφύλιο χρησιμοποιηθήκαν και ως γυμνάσιο. Άρα από αυτή την πλάκα λείπουν π.χ. ο Συγκρός. Λείπει ο Συγκρός. Ναι, γιατί σπουδαίος δωρητής και δεν καταγόταν και από την περιοχή. Ναι, μα άμα διαβάσεις την πλάκα, δεν λέει τι κάναμε. Λέει ότι επισκευάστηκε και ανακαινίστηκε επί προεδρίας Δημητρίου Κ. Αλεξανδράκη, ο οποίος ο ίδιος τον έχει βάλει την πλάκα. Είναι παλιά πλάκα αυτή. Είναι παλιά πλάκα. Ή έχει τοποθετηθεί τότε το 27 που ξαναέγινε, γιατί σου είπα προηγουμένως ότι λειτουργήσε για 10 χρόνια περίπου. Γιατί πάμε στον 20ο αιώνα και ερχόμαστε στην Νεάπολη. Έχουμε πλέον επίσημες καταγραφές, χρόνια δηλαδή 1900 με 1901, λειτουργεί πλήρες δημοτικό σχολείο Αρένων στην Νεάπολη με 120 μαθητές, ενώ την επόμενη χρονιά, το 1902, λειτουργεί και πλήρες σχολείο Θηλαίων με 63 μαθήτρες. Μάλιστα. Ξεχωριστά. Είχαμε. Ναι, αλλά είναι ξεχωριστά. Εκείνη την περίοδο. Ξεχωριστά Αρένων, ξεχωριστά Θηλαίων. Και έτσι, για την ιστορία, λέμε ότι πρώτος διευθυντής, δάσκαλος και διευθυντής είναι ο Ιωάννης ο Σικόκης. Ποια περίοδο είπατε πάλι? 1900. Το 1903 όμως γίνεται ένας σεισμός στη Μάνη και καταστρέφεται η όροφη του Δημοτικού Σχολείου που δεν είχε τελειώσει ο εργολάβος ο Σταθάκης και την ανέλαβε κάποιος άλλος. Δεν έχω βρει το όνομά του ποιος ήταν. Και το κτίριο αυτό που είδες εγκαταλείφθηκε. Για μια 20ετία γεμάτη. Το δημοτικό. Νοικιαστήκαν άλλοι χώροι που πήγαιναν τα παιδιά σχολείο. Και έμεναν εκμετάλλευτο δηλαδή για 20 χρόνια. Άρχισαν μάλιστα μετά, γιατί αυτά είναι κατεγραμμένα σε τύπο, οι δικοί μας οι κάτοικοι νεαπολίτες, το πιάτσικο, παίρναν κεραμίδια, παίρναν οικοδομικά υλικά, γιατί πιθανότατα να είχαν πάθει ζημιές και κάποια σπίτια τους. Και έτσι λοιπόν φτάνουμε στο 1927, που ανακαινίστηκε και είδες τη μαρμαρινή την πλάκα. Το 27 ξεκίνησε, οπότε φτάνουμε στο έτος 1928, που εκεί βλέπουμε ότι υπάρχει πλέον δημοτικό σχολείο τετρατάξιο, με μειχτό πλέον, δεν έχουμε διαχωρισμό Αρένων Θηλαίων, γίνεται μειχτό. Άρα αρχές του 1928. Αρχές του 1900 έχουμε Θηλαίων και Αρένων. Σωστά. 1928 έχουμε το πρώτο μειχτό σχολείο που λειτουργεί και μάλιστα φοιτούν 230 μαθητές. Μετά αρχίζουν διάφορες μεταρρυθμίσεις, μάλλον από το 1900 είχαν ξεκινήσει διάφορες μεταρρυθμίσεις, δηλαδή η εκπαίδευση ήταν στη Νεάπολη 3 στάδια. Ήταν το δημοτικό, αρχές του 20ου αιώνα. Υπήρχε το λεγόμενο ελληνικό σχολείο, το δημοτικό ήταν 3 τάξεις. Ήταν το λεγόμενο ελληνικό σχολείο, το οποίο ήταν και αυτό 3 τάξεις, αλλά ήταν για μεγαλύτερα παιδιά. Σαν δημοτικό, αλλά τελευταίες τάξεις. Πες το κάπως έτσι. Και αργότερα μετά φτάνουμε στο 28, στη συγκεκριμένη περίπτωση στο 30 με 31 στην Νεάπολη, που λειτουργεί για το ημιγυμνάσιο. Και μετά ολοκληρώνονται οι βαθμίδες στις σχολικές και... Όχι, υπήρχε και γυμνάσιο, αλλά η Νεάπολη δεν είχε ακόμα. Έφευγαν δηλαδή όσα παιδιά ήθελαν. Ναι, μετά από το ημιγυμνάσιο, τα παιδιά που τελειώναν και το ημιγυμνάσιο, φεύγανε, δεν υπήρχε γυμνάσιο και πήγαιναν Κύθυρα, Γήθιο, Μολάους, Σπάρτη, Πειραιά, ανάλογα τις οικονομικές δυνατότητες που είχε κάθε οικογένεια να στείλει τα παιδιά τους να σπουδάσουν για παραπάνω σπουδές.
Γιατί να φύγει ένα παιδί μόνο του, ας το πούμε, στην εφηβεία, να πάει στα Κύθερα εκείνη την εποχή, στις Μολάους, στις Σπάρτης ή στον Πειραιά, έπρεπε να έχει κάποιους γνωστούς, κάποιος αυτό, μόνος του πήγαινε. Ναι, υπήρχαν ιστορίες. Ναι. Ή συνήθως αυτοί που πηγαίνανε προς τον Πειραιά μπορεί να μετακινιόταν ολόκληρη η οικογένεια. Το ημιγυμνάσιο τώρα που λειτουργήσε. Πριν το ημιγυμνάσιο, φτάνουμε στο έτος του 32-33, που οι μαθητές στα Βάτικα καταγράφονται, στη Νεάπολη μάλλον στα Βάτικα, 332 μαθητές και μαθήτριες. Γίνεται επιτακτική ανάγκη επέκτασης του κτηρίου. Οπότε, το δημοτικό, δεν ξέρω αν πήγες εσείς αυτό το δημοτικό. Το πάνω. Ναι, έχω πάει. Ήταν ένα τάφ, κατά κάποιο τρόπο. Η ανατολική αίθουσα, που ήταν η μεγάλη, η διπλή, με τη σειρώμενη την πόρτα. Τώρα δεν θυμάμαι κι εγώ. Ήταν μια πολύ μεγάλη σειρώμενη πόρτα, η οποία όμως αυτή δεν έγινε τότε. Τότε λοιπόν χτίζεται το δεύτερο κομμάτι με κρατικά χρήματα, με συμβολή των ντόπιων, έρανο, ακόμα και της ποδοσφαιρικής ομάδας του Βία. Χτίστηκε, αλλά αυτό που λέμε σαν διπλή μεγάλη αίθουσα, που άνοιγε στη σειρώμενη πόρτα, τότε δεν ήτανε ξεχωριστά. Και το 1935 φτιάχνεται στη γωνία που τράβηξε στη λήψη, που φαίνεται το παγκάκι το φωτιστικό, οι φοιτητές νεαπολίτες που σπουδάζαν στην Αθήνα και στον Πειραιά, τα καλοκαίρια που ερχόντουσαν κάνανε θεατρικές παραστάσεις εδώ στην πλατεία με εισιτήριο, και τα χρήματα που μαζέψανε φτιάξανε τουαλέτες, γιατί μέχρι τότε δεν υπήρχε τουαλέτα. Μία ανδρών, μία γυναικών. Είχε στοιχήσει γύρω στις 7.500 δραχμές τότε, αν θυμάμαι καλά. Γιατί υπάρχουν δημοσιευμένα αυτά τα νούμερα και τα ποσά που... Αυτό έγινε με δαπάνη των φοιτητών που από τις θεατρικές παραστάσεις που κάνανε. Και το 30-31 δημιουργείται το ημιγυμνάσιο. Το ημιγυμνάσιο λειτουργήσε μέχρι το 1938, όπως κατεβήκαμε τα σκαλάκια. Δεξιά λίγο, που πήγαμε και σου είπα να τραβήξεις ένα παλιό κτίριο. Ναι, αυτό ήταν το ημιγυμνάσιο. Εκεί σε αυτό το χώρο λειτουργούσε το ημιγυμνάσιο. Δηλαδή είναι ακριβώς πίσω, για να καταλάβουμε, από το σπίτι του Νίκου του Γιαλελή, που προσφάτως έφυγε από τη ζωή το καλοκαίρι. Το είχε αγοράσει τώρα. Το είχε αγοράσει εν ζωή ο Νίκος ο Γιαλελής το συγκεκριμένο. Το συγκεκριμένο. Το είχε αγοράσει, ναι. Αυτό ανήκε σε κάποιον, αν θυμάμαι καλά, Αρώνια από τους κληρονόμους. Ήταν από την Ελαφώνησο. Όμως το χώρο αυτό, ναι, από το 30 μέχρι το 38 λειτουργήσε το ημιγυμνάσιο. Μετά μεταφέρθηκε και πήγε στη Γέφυρα, στο κτίριο του, ας το λέμε Βραϊμάκη, ήταν του Μουργόπουλου. Δηλαδή είχε παντρευτεί, ήταν γιατρός αυτός και είχε παντρευτεί κάποια Βραϊμάκη και το είχε πάρει πρικιό. Είναι εκεί που έχει κουρεί σήμερα στη Γέφυρα. Καταλαβαίνουν αυτό που λέω. Και λειτουργήσε μέχρι τα χρόνια που ξέσπασε ο Παγκόσμιος Πόλεμος. Δηλαδή για 2 χρόνια λειτουργήσε αυτό το κτίριο του γιατρού του Μουργόπουλου. 2 καθηγητές υπήρξαν μέχρι το 1939. Ο ένας ήταν ο Αναστάσιος ο Σωτηριανός και ο άλλος ήταν ο Δεύρος. Ο ένας μαθηματικός, ο άλλος φιλόλογος. Και κάναν τα μαθήματα στους μαθητές και μετά αυτοί που τελειώνανε και θέλαν να συνεχίσουν πηγαίναν στο γυμνάσιο, είπαμε τη διαδικασία του γυμνασίου. Μετά το 1939 πήραν μετάθεση 2 αυτοί οι καθηγητές και ήρθαν άλλοι. Τα χρόνια λοιπόν, πάμε τώρα στα χρόνια της κατοχής και ιδίως στα σκληρά τα χρόνια του 42-43, φοιτούν στο σχολείο και αν πηγαίνουν είναι καταγραμμένοι μόνο 10 μαθητές. Το 45 που ξεκινάει
τελείωσε μάλλον ο Παγκόσμιος Πόλεμος, ξαναξεκινάει το δημοτικό σχολείο να ξαναλειτουργεί, με μόλις 11 μαθητές και μαθήτριες. Και σιγά σιγά άρχισε. Έχει ξεσπάσει μεταξύ και ο εμφύλιος πόλεμος. Φαντάζομαι όταν πια ξεκίνησαν τα παιδιά να πηγαίνουν ήταν σε μεγαλύτερη ηλικία. Όχι. Ή κάποιοι είχαν χάσει τις χρονιές, δεν πήγαν ποτέ. Όχι, δεν πήγαν ποτέ. Τα μεγαλύτερα δεν πήγαν ποτέ. Δυστυχώς δεν πήγαν ποτέ. Ή κάποια μπορεί να... Δεν νομίζω, δεν πήγαν. Και ερχόμαστε στο τέλος, ας πούμε, του εμφυλίου πολέμου και γύρω στο 1949 το δημοτικό ξανααποκτά τους μαθητές που ίσως και κάποιους μεγαλύτερους που θέλουν να τελειώσουν τουλάχιστον το δημοτικό, και ερχόμαστε όμως στο γυμνάσιο παρέμενε πρόβλημα. Τότε υπήρχε ένας καθηγητής από τον Άγιο Νικόλα, Αναστάσιος Νιχάς, ο οποίος πιάνει τους τοπικούς άρχοντες εδώ, και νοτάρχες και παπάδες και αυτό, και τους λέει, για να μην ταλαιπωρούνται τα παιδιά να πάνε στα Κύθυρα, στο Γήθιο, στους Μολάους, στο ένα τ' άλλο, μπορώ να κανονίσω εγώ να τα πάρω τα παιδιά, να πάμε να δώσουν εξετάσεις και να γραφτούν στο γυμνάσιο των Κιθύρων, και αυθημερό θα γυρίσουμε και θα τους διδάσκω εγώ μαθήματα και θα πάνε στο τέλος της χρονιάς να δώσουν εξετάσεις. Αυτό το δεχτήκανε και οι Κιθυροί, διότι εάν κινδυνεύανε να χάσουν και το γυμνάσιό τους τότε. Και έτσι, από μια έρευνα που έχει κάνει οι κιθυριακές σπουδές, μια μελέτη που κάνανε, βλέπουμε ότι όντως τα χρόνια αυτά, ενώ πρώτα πηγαίνανε 8-10 μαθητές από τη Νεάπολη στα Κύθυρα και φοιτούσανε, βλέπουμε ξαφνικά από το 1949 μέχρι το 1953 και φοιτούν 35 μαθητές, 30 μαθητές Νεαπολίτες στο γυμνάσιο των Κιθύρων. Στην πραγματικότητα ήταν γραμμένοι, αλλά τους έκανε τα μαθήματα εδώ ο Αναστάσιος ο Νιχάς, και μάλιστα ήταν που είναι το κοινοτικό κτίριο. Ναι. Ακριβώς από πίσω από το βράχο, στο σπίτι της Τσακοπασχάλαινας που λέμε, για τους πιο νέους να πούμε, η γιαγιά της Ζαχαρούλας που έχει το Σουμπατζίδικο. Ναι. Σε αυτό στο κατώ ή κάτω που ήταν χώμα, πηγαίναν τα παιδιά και κάνανε εκεί το μάθημα. Άρα δεν τα μετέφερε με καΐ και 30 παιδιά στα Κύθυρα. Τα πήγε μόνο την πρώτη φορά που δώσαν εξετάσεις, ναι. Και τον Ιούνιο που πηγαίναν να ξαναδώσουν εξετάσεις για να περάσουν την τάξη. Μάλιστα. Τους δίδασκε εδώ και τους πληρωνόταν από τους γονείς των παιδιών που συμμετείχαν στο μάθημα. Για τότε πληρώνανε. Το 1954 αγανακτισμένοι και οι γονείς και η τοπική κοινωνία εδώ πιέζουν τις καταστάσεις και δημιουργείται το γυμνασιακό παράρτημα. Τότε ξεκίνησε πια. Ναι. Οι άλλες περιοχές πιστεύετε ήταν καλύτερες, δηλαδή είχαν περισσότερη εξέλιξη, είχαν ήδη γυμνάσιο? Ναι, οι Μολάοι είχαν γυμνάσιο. Το Γήθιο είχαν γυμνάσιο. Άρα ήρθε αργότερα σε εμάς. Ναι. Και όχι σαν κρατικό γυμνάσιο, σαν γυμνασιακό παράρτημα των Μολάων, όπου τους καθηγητές πληρωνόντουσαν. Αυτή ήταν η συμφωνία με το ελληνικό κράτος, τους καθηγητές να τους πληρώνουν οι γονείς. Άρα πήγαιναν και τα παιδάκια που πήγαιναν σχολείο ήταν και από οικογένειες που μπορούσαν να πληρώσουν. Ναι. Κάποιες οικογένειες που δεν είχαν να πληρώσουν μπορεί και να μην είχαν δυνατότητα να στείλουν το παιδί τους στο γυμνάσιο πια. Αυτό δεν ίσχυε για το δημοτικό. Το δημοτικό λειτουργούσε κανονικά. Ήταν κρατική δαπάνη. Και φτάνουμε στο 1961, όπου δίδονται τα πρώτα χρήματα από το κράτος. Γίνεται αυτόνομο το Γυμνάσιο Νεάπολης και εκεί μπαίνουν και ορισμένα θέματα. Το Γυμνάσιο της Νεάπολης ονομάστηκε Οικονομικό Γυμνάσιο. Είχε τη δυνατότητα όμως
Τότε εκείνη τη χρονιά, το 1961, τώρα δεν θυμάμαι απ' έξω το ΦΕΚ, γίνανε 13 γυμνάσια σε όλη την Ελλάδα, αυτόνομα, κρατικά. Που σημαίνει ότι τον καθηγητή, τον διευθυντή, τον δάσκαλο, θα τα πλήρωνε το κράτος. Και δίνει τη δυνατότητα τότε ο Υπουργός, επειδή υπήρχαν εξειδικευμένα γυμνάσια, δηλαδή ήταν το πρακτικό, ήταν το οικονομικό, αυτό, υπήρχε και γίνεται η πρόταση το γυμνάσιο της Νεάπολης, λόγω της ιστορίας της θάλασσας που είχε και το ναυτικό, να γίνει ναυτικό γυμνάσιο. Α, μάλιστα. Εδώ έχουμε το φαινόμενο που δεν είναι φαινόμενο, γιατί είχε συμβεί και στο πιο μπροστά για άλλα θέματα. Η τοπική κοινωνία διχάζεται. Δεν ήθελε να έχει το ναυτικό γυμνάσιο. Διχάζεται. Μια μερίδα ήθελε να γίνει οικονομικό, η άλλη μερίδα ήθελε να γίνει ναυτικό. Το ναυτικό όμως γυμνάσιο έπρεπε, εάν γινότανε, τελικά δεν το επιλέξανε. Ελπίζω να το επιλέξουμε λοιπόν, πάντως. Εδώ είναι τώρα, πρόσεξε να δεις τώρα εδώ. Θα έπρεπε 2 καπετάνιους, δεν ξέρω τι, που θα διδάσκανε, να τους πλήρωναν οι γονείς. Θα ήταν εκτός των μαθημάτων των υπολείπων. 2 ήταν. Φαίνεται πιεσμένοι, αγανακτισμένοι από τα τόσα χρόνια που πληρώνανε. Λένε, γιατί είναι αυτό. Ποιο ήταν το ευεργέτημα, εάν είχαν επιλέξει τότε η τοπική κοινωνία? Πρόσεχε να δεις λάθη του παρελθόντος, πώς τα βρίσκουμε μετά από χρόνια μπροστά. Εάν είχαν επιλέξει να γίνει ναυτικό γυμνάσιο, δεν θα πάθαινε τίποτα ο μαθητής. Όποιοι θέλανε να πάνε να δώσουν πολυτεχνείο νομική, μπορούσαν να πάνε να δώσουν πολυτεχνείο νομική. Όποιοι όμως είχαν αποφοιτήσει το γυμνάσιο αυτό και αποκτώντας και κάποια θαλάσσια υπηρεσία, μπορούσαν να γίνουν καπεταναίοι και μηχανικοί στη θάλασσα. Κατευθείαν εδώ δηλαδή να φοιτούσαν. Ναι, να αποφοιτήσουν αυτό το λύκειο. Εάν το είχαν αποφοιτήσει και με κάποια χρόνια, 2 χρόνια υπηρεσία, κάπου εκεί ήταν, θαλάσσια υπηρεσία, αποκτούσαν το δίπλωμα του τρίτου καπετάνιου, τρίτου μηχανικού και πήγαινε διαδικασία. Θα ήταν εμποροπλιάρχων, όπως λέμε εδώ. Θα ήταν έτοιμοι για δουλειά. Λοιπόν, θα ήταν έτοιμοι για δουλειά. Θα ήταν το πρώτο και μοναδικό σε όλη την Πελοπόννησο. Δεν το επιλέξαμε εμείς. Ο Υπουργός είχε δώσει την υπόσχεσή του το 1963, σχολική χρονιά, θα λειτουργούσε ως ναυτικό γυμνάσιο. Σεπτέμβριο του 1963. Το Φλεβάρι παίρνει πίσω την υπογραφή του και ονομάζει ναυτικό γυμνάσιο το Γαλαξίδι. Μάλιστα. Αν όμως ήταν ενωμένοι οι δικοί μας, θα δημιουργούνταν. Νομίζω ότι θα δημιουργόταν. Γιατί οι μισοί θέλανε να παραμείνει οικονομικό το γυμνάσιο, έτσι ονομαζόταν. Οι μισοί θέλανε. Τέλος πάντων, διχάστηκε η τοπική κοινωνία. Βρήκε την μεγάλη μερίδα που έκτισαν αυτό το επάγγελμα εν τέλει. Περισσότερο από οικονομολόγους. Και ποιο είναι το ωραίο? Ότι αυτά τα γυμνάσια, μετά στα τέλη της δεκαετίας του 70, δηλαδή 78, 79, 80, επειδή καταργηθήκανε, γίνανε σχολές εμποροπλιάρχων. Τα γυμνάσια που είχαν αυτά που είχαν δημιουργηθεί γίνανε μετά, τα έκανε το κράτος, σχολές εμποροπλιάρχων. Και είχαν γυμνάσιο το κλασικό, πρακτικό, θεωρητικό, πώς ήτανε, και σε όποια μέρη λειτουργήσε αυτό. Δηλαδή, θα μπορούσαμε να είχαμε σχολείο εμποροπλιάρχων, αυτό που παλεύουμε σήμερα να λειτουργήσει και να δούμε πότε θα λειτουργήσει. Ναι, μπορούσαμε να την είχαμε από το 1961 ως ναυτικό γυμνάσιο και μετά ως σχολεία 1. Φοβερό, ναι. Γιατί ειδικά εκείνη την περίοδο ήταν τόσο πολύ ναυτική στην περιοχή, που πήγαιναν και φοιτούσαν. Ναι. Και όμως ότι βρισκόντουσαν στα τοπικοί έρχοντες και λέγανε τι θα κάνουμε, λέει, τα παιδιά μας, λέει, ναυτομαγείρους. Και όμως ναυτομάγειροι δεν έγιναν. Πώς ζουν σήμερα τα Βάτικα? Από το μισθό αυτών των ανθρώπων δεν ζουν και από τις συντάξεις σήμερα αυτών των ανθρώπων. Εν τέλει όλοι έγιναν, ακολουθήσαν αυτό το επάγγελμα εκείνη την περίοδο. Αλλά θα μπορούσαν να έχουν γίνει και αξιωματικοί. Να γίνουν καπεταναίοι, μηχανικοί. Όπως και έχουν γίνει. Και να μην φεύγανε να πάνε άλλοι
στις χωρές μποροπλιάρχων που υπήρχαν στις Συνούσες, στις Ύδρας, όπου υπήρχαν τότε. Δηλαδή τότε εκείνη την εποχή δεν ήταν 5-6 σχολές μου φαίνεται λειτουργούσαν. Λοιπόν, για να ξαναγυρίσουμε λοιπόν στη ροή, έχουμε λοιπόν το 61, τελικά ονομάστηκε οικονομικό, μετά έχουμε πολιτικές αναταραχές, το ένα το άλλο. Γυμνάσιο. Και γυμνάσιο λύκειο. Ναι. Και λύκειο δημιουργήθηκε. Γυμνάσιο λύκειο, εξατάξιο γυμνάσιο. Άλλαξε μετονομασίες. Δηλαδή επί κυβερνήσεως Παπανδρέου ονομάστηκε οι 3 πρώτες τάξεις γυμνάσιο, μετά έγινε λύκειο. Μετά που άλλαξε επί Χούντας, αν θυμάμαι καλά, έγινε κλασικό και ήταν γυμνάσιο. Μετά από τη μεταπολίτευση ξαναχωρίστηκε και έγινε επί Ράλι νομίζω γυμνάσιο και λύκειο. Αυτές ήταν οι μεταρρυθμίσεις τέλος πάντων που γινόντουσαν αυτό. Και ερχόμαστε στο 1964. Ναι. Πλέον επί κυβερνήσεως Γεωργίου Παπανδρέου βγαίνει κονδύλιο για να χτιστεί το γυμνάσιο στη Νεάπολη. Εδώ υπήρχαν ορισμένα προβλήματα. Ας το πούμε γιατί θυμάσαι που είπαμε στην αρχή ότι κάποιος μανάκος είχε αγοράσει τις εκτάσεις του Σταθάκη που είχε φαλιρίσει και τον αγκετάλει στο γυμνάσιο. Λοιπόν, αυτός είχε καταπατήσει και δημόσια έκταση. Τέλος πάντων, είχε δημιουργηθεί μια σχολική επιτροπή με 13 μέλη. Πρόεδρος ήταν ο Παπαμανόλης της Επιτροπής. Με τα παιδιά αυτού τέλος πάντων τον συνετήσανε, τον αποζημιώσανε για κάποια χρήματα, αλλά όχι για τα καταπαντηθέτα. Ενώ αυτός ο εργολάβος, ο οποίος είχε φαλιρίσει, είχε έναν αδερφό, Ελευθέριος Σταθάκης, και είχες πάει σε γυμνάσιο οπότε στο παλιό γυμνάσιο. Ναι, και αυτό όλα τα έχω περάσει. Μπράβο. Λοιπόν, στο χώρο που ήταν τα σκαλιά για να ανέβουμε στον πάνω όροφο. Τα πρώτα σκαλιά. Όχι τα πρώτα. Τα δεύτερα μικρότερα. Ναι, που είναι οι τάξεις. Ναι. Ο χώρος εκεί που είναι για να πάμε εκεί στο χώρο αυτόν ήταν ένα οικόπεδο και είχε ένα σπιτάκι γύρω στις 400 πύχες ήταν. Ανήκε σε αυτόν τον άλλο αδερφό του Σταθάκη, ο οποίος ο γιος του, ένας Δημήτριος Ελευθερίου Σταθάκης, το 1961, που έγινε επίσημα κρατικό γυμνάσιο, μεγάλος ηλικία πλέον αυτός και συνταξιούχος αρχιλογιστής, ήταν σε κάποια κρατική υπηρεσία, είχε φτάσει σε μεγάλο βαθμό, κάνει την έκταση αυτή δωρεά. Το τρίτο επίπεδο δηλαδή. Έχει ένα οικόπεδο 400 πύχες που είχε και το σπίτι του. Το έκανε δωρεά. Υπήρχε δίπλα η δημόσια έκταση, να το πούμε, και σύν ότι εξαγοράστηκε η περιουσία, τα ακίνητα που ήταν μπροστά, δηλαδή το μεταξουργείο ή αποθήκες και τέτοια που κάνανε μαθητές μάθημα. Εκεί, σε αυτές, σαν γυμνασιακό παράρτημα που ήταν μέχρι το 64-65, γκρεμίστηκε και 10 Γενάρη του 65 με νομάρχη τον Ιχαλιώτη, με μικρογιώτα, μπήκε ο θεμέλιος λίθος του παλιού γυμνασίου που χτίστηκε, που ήταν ένα γάμα σε 2 επίπεδα. Ολοκληρώθηκε το 68, ενώ το 1967 παραδόθηκαν οι κάτω αίθουσες. Μισό λεπτό. Κάτω εννοείται σαν να λέμε το κύριος μέρος που είναι και το προαύλιος χώρος. Ναι. Μπροστινές αίθουσες δεν υπήρχαν. Μάλιστα. Μπροστινές αίθουσες γίνανε πολύ μετά. Το 90, όταν γεννήθηκες. Όταν γεννήθηκες, τη δεκαετία του 90, αρχές του 90. Έχουμε φωτογραφίες που το γυμνάσιο πώς είναι σε γιαπί και πώς είναι και ολοκληρωμένο το γυμνάσιο μετά. Έτσι, το οποίο ήταν ένα στολίδι, ένα κόλπισμα για την εποχή εκείνη. Μηχανικός ήταν ένας Βατικιώτης που το είχε αναλάβει, ο Ευάγγελος ο Κοροναίος.
εδώ, μαζί με άλλους, και ολοκληρώθηκε το 1968. Το 1968 λειτουργήσε κανονικά με όλες τις τάξεις. Το 1973, το 1973 λειτουργήσε και στη Νεάπολη και το πρώτο νηπιαγωγείο. Πρώτη νηπιαγωγός ήταν η Άννα η Τζορτζάκη. Για ένα χρόνο λειτουργήσε στο Δημοτικό, πάνω δόθηκε μια αίθουσα και μετά μου φαίνεται μεταφέρθηκε στο κτίριο του Καρκάνη. Αυτό περίπου που βρίσκεται, σε ποιο? Είναι στον δρόμο που πάμε για το Φαρακλό Μισοχώρη. Εκεί στη γωνία, στη διασταύρωση που έρχεσαι από το δρόμο, από τη γέφυρα. Από εκεί. Και συναντάς τη γωνία ακριβώς στο κτίριο. Τη μία μεριά είναι του Δημήτρη του Μινόγια, είναι σήμερα το κατάστημα. Την απέναντι είναι του Καρκάνη. Μια αίθουσα ισόγεια είχε λειτουργήσει εκεί. Και υπήρχαν κάποιο, έτσι στο μυαλό σας, αν σας έρχεται κάποιος βατικιώτης, ο οποίος φοίτησε σε αυτό το σχολείο και διέπρεψε. Πολύ. Έτσι, κάποια άτομα. Πολύ. Για ποια εποχή λες? Έτσι, κάποια πιο λαμπρά παραδείγματα για όλες τις εποχές. Πολύ βατικιώτες που πήγανε. Υπάρχουν. Δηλαδή, εκπαίδευση στην περιοχή. Ναι, υπάρχουν πάρα πολλοί. Δηλαδή, και θα πάμε στο 19ο αιώνα. Έχουμε βατικιώτες που διαπρέψανε, που σπουδάσανε και στον 20ο αιώνα. Δηλαδή, είναι κατάλογος ρόκερος. Θα είναι άδικο να σου πω δύο ονόματα. Έχετε δίκιο. Από αυτά που διαβάσατε, ότι η κοινωνία έτσι ήθελε πολύ να μορφωθεί, ήθελε να πάνε τα παιδιά σχολεία. Ήθελε, αλλά. Ναι, ήθελε. Αγροτικές οικογένειες. Ήθελε και εμένα αυτό που μου είχε κάνει εντύπωση, ότι τα παιδιά που ερχόντουσαν κυρίως από τα χωριά, έτσι, που ήταν φτωχά παιδιά, είτε αγρότες, αυτό, και νοικιάζανε, ερχόντουσαν οικότροφοι σε κάποιο σπίτι και δίνανε κάποια χρήματα ή ανταλλαγή κάποιων προϊόντων μπορεί να ήταν. Είδες ότι αυτά τα παιδιά προοδεύσανε και σπουδάσανε και γίνανε κάτι της ζωή τους, ας το πούμε. Ναι, παρόλο τις δυσκολίες. Τις δυσκολίες. Δίναμε εξετάσεις εντωμεταξύ για να περάσουμε από το δημοτικό στο γυμνάσιο. Μάλιστα. Και ήταν αυστηρά, φαντάζομαι. Ναι, το τρίτο των μαθητών κοβότανε. Τόσο πολύ. Ναι. Και θυμάμαι ότι μετά στην τρίτη γυμνασίου περίπου που ήμασταν τόσα τα παιδιά, στο πούμε, που φοιτούσαμε, που όταν έγινε και η μετατροπή του γυμνάσιου σε λύκειο, τα παιδιά από την Ελαφώνησο, από την Ελίκα που έρχονταν από τα χωριά Άγιο Μάμα, Κουλέντια, όσα είχαν επιλέξει να έρθουν στη Νεάπολη, γιατί άλλα πηγαίναν και στις Μολάους, γιατί υπήρχε οικοτροφείο εκεί και μένανε. Από Καστανιές, από Βελανίδια, νοικιάζανε σπίτι εδώ στη Νεάπολη και πηγαίναν το Σαββατοκύριακο. Μάλιστα εκεί υπήρχε χρονιές που πηγαίναμε ξεχωριστά, οι μικρές τάξεις μια εβδομάδα πρωί, οι μεγάλες τάξεις μια εβδομάδα εναλλάξει. Μια εβδομάδα πρωί, μια εβδομάδα απόγευμα. Γιατί δεν χωρούσατε. Δεν χωρούσαν οι αίθουσες. Γι' αυτό μετά φτιαχτήκαν αυτές οι κάτω αίθουσες που χαλάσανε όλο την ομορφιά του παλιού σχολείου, ενώ μπορούσαν από το 90 να διεκδικήσουν να γίνει το δημοτικό αλλού. Το γυμνάσιο αλλού, το λύκειο αλλού. Και να παρέμενε αυτό το κόσμημα, γιατί ήταν πραγματικό κόσμημα. Αν λέτε ότι οι κάτω αίθουσες έγκριψε όλη την ομορφιά. Φύγονται από πίσω. Όλο, ναι. Πώς φαίνεται. Ναι. Υπήρχε παλιά και το μπάσκετ. Τι έγινε μεταγενέστερα αυτό? Το μπάσκετ λες το κάτω. Ναι. Το μπάσκετ έγινε το 1970. Μπάσκετ υπήρχε πάνω. Ήταν τα δύο προάβλια, δεν ήτανε? Ναι. Το κάτω προάβλιο είχε γίνει γήπεδο μπάσκετ. Καλά που το ανέφερες τώρα αυτό. Και μάλιστα ο πρωτεργάτης που όταν χτιζόταν το γυμνάσιο, νομίζω ότι κάπου το έχω γράψει αυτό, το έχω δώσει σε κάποια ανάρτηση, ήταν ο Τζίμις ο Χαραμής, ο οποίος τότε έφτιαξε τις μπασκέτες και φωτογραφικό υλικό με δική του δαπάνη, τις ξύλινες, ήταν ξύλινες τις μπασκέτες,
και δώρισε 5 μπάλες του μπάσκετ και μια αθλητική εμφάνιση. Ήταν χρώματος κόκκινη, γιατί την είχα φορέσει εγώ κι αυτή. Το 76 την είχα φορέσει. Σχολικούς αγώνες. Και μερικοί το πάνε και διδάσκαν τον μπάσκετ μετά οι καθηγητές στο προάβλιο αυτό. Και πηγαίνετε σε αγώνες, δηλαδή. Ναι, μεταξύ μας κάναμε σχολικούς αγώνες στην τάξη. Αργότερα σχολικούς αγώνες στη Λακωνία. Το μπάσκετ λοιπόν που βρίσκεται σήμερα το 70 ξεκίνησε και ήταν παιδική χαρά αυτό. Η οποία μάλιστα το 70 που φτιάχτηκε, κάποια χριστιανική οργάνωση το είχε φτιάξει και το διαχειριζόταν, μου φαίνεται, πέρα από την κοινότητα, είχε δώσει και το διαχειριζόταν αυτοπρόσκοποι. Τότε υπήρχε προσκοπισμό στην Νεάπολη. Και τον πρώτο χρόνο μου φαίνεται, ίσως και το δεύτερο, αλλά τον πρώτο χρόνο υπήρχε και ισοδοσμία δραχμή. Μετά αυτός ο χώρος κοινοτικός δόθηκε και έγινε το μπάσκετ αυτό που είναι. Άρα αυτές ήταν οι δραστηριότητες των παιδιών, μπάσκετ, προσκοπισμός. Εκείνα τα χρόνια. Ναι. Προσκοπισμός όχι, γιατί ξεκίνησε το 68 και κράτησε μέχρι το 74 στην Νεάπολη. 73-74 κάπου εκεί έσβησε. Δεν είχαμε, εντάξει. Δεν είχαμε ούτε γήπεδα είχαμε ούτε τίποτα. Ένα γήπεδο που είχε φτιαχτεί και εκεί υπήρχε. Δηλαδή μπορούσε να έχει κόσμο. Η Νεάπολη μπορούσε να έχει στάδιο, όχι γήπεδο. Γιατί είχαν βγει τα λεπτά. Υπήρχε. Αλλά πάντα μας έτρωγε η διχόνοια και τα συμφέροντα. Σκέψου ότι εγώ που έπεσα σε όλες τις μεταρρυθμίσεις, ξεκίνησα με καθαρεύουσα, δηλαδή έκανα γραμματική και συντακτικό Τζαρτζάνου. Στην πορεία μου άλλαξε αυτό και πήγα να μάθω γραμματική του Τριανταφυλλίδη στη Δημοτική και μετά στο γυμνάσιο έπεσα στο μονοτονικό σύστημα. Αλλάξατε, ναι, πολλά. Σε διάρκεια 12 χρόνων σπουδών είχα 3 μεταρρυθμίσεις στο λόγο και στη γραφή. Ναι, όχι πολλά. Και οι καθηγητές ήταν από εδώ οι περισσότεροι? Όχι, τα πρώτα χρόνια έρχονταν από αλλού. Και αυτό, δηλαδή μπορεί να υπήρχαν 1-2, αλλά έρχονταν από αλλού. Και αυτό ήταν ένα μειονέκτημα, γιατί ήταν η Νεάπολη δυσπρόσθετη, περνάνε πολλά μόρια. Όπως και τώρα. Και το είναι. Δεν έχει αλλάξει. Και τότε λοιπόν, στα 2 χρόνια φεύγανε. Εκτός αν βρισκόταν κανένας και παντρευόταν άντρας ή γυναίκα εδώ πέρα και έμενε παραπάνω χρόνια. Παντρευόταν με κάποιο τόπιο. Έτσι. Από τη δεκαετία του δειλά το 70 και μετά, τα μέσα του, δηλαδή από το 75-76, έχουμε και όλο και πιο συχνά περισσότερους ντόπιους καθηγητές. Αλλά τα πρώτα χρόνια, από όσο γνωρίζω, όλοι έρχονται στα. Αλλά αυτό το γυμνάσιο δεν είχε και μεγάλη διάρκεια ζωής. Δηλαδή, σκέψου ότι έγινε γυμνασιακό παράρτημα το 1954. Μέχρι το 1974-1975 που αρχίζανε να έρχονται οι 1-2 ντόπιοι να γίνονται 3-4. Ναι. Ήταν μια. Ενώ και το ίδιο και δασκάλους στο δημοτικό, δηλαδή. Και μην πω ότι δασκάλους έχουμε περισσότερους ντόπιους από το 90 και μετά. Τόσο πιο πρόσφατα. Που είπατε πριν για τους δωρητές, π.χ. για το Συγκρό και αυτά, υπάρχουν κι άλλοι έτσι που έχουν προσφέρει που ίσως να μην τους αναφέραμε? Ναι, και στην μαρμάρινη πλάκα που τράβηξες, πάνω λέει ένας χορηγός ευεργέτης, αν θυμάμαι καλά, και αναφέρει Αντώνης Χ. Κατσούλης. Αυτός λοιπόν ο Αντώνης Κατσούλης είναι του Χαριλάου. Κατσούλη ήταν από Νεαπολίτης. Το πατρικό σπίτι, ας το πούμε, ήταν στην Αγία Τριάδος. Που ανεβαίνει στο νούμερο 8-10, κάπου εκεί, στο δεξί μας χέρι, ήταν το Κατσουλέικο που λέγαμε. Είχε μεταναστεύσει στην Αμερική. Και το 1953
και αυτό λέει 1953, η μεγάλη αίθουσα η διπλή, που είχε φτιαχτεί το 1932, ανακαινίστηκε, τότε έγινε διπλή, με δαπάνη δικιά του αυτή η ξύλινη πόρτα. Όσοι έχουν φοιτήσει σε αυτό το δημοτικό σχολείο θα καταλάβουν ακριβώς τι λέω, που ήταν σειρώμενη και άνοιγε και γινόταν 2 αίθουσες. Όλα τα μπατζούρια όλου του σχολείου, γι' αυτό θα έβαλα να τραβήξει και τα παράθυρα. Ναι, αυτά τα 3 παράθυρα. Και τα 3 παράθυρα που τράβηξες ήταν τα 2 που είναι δίπλα-δίπλα, ήταν τα γραφεία των δασκάλων. Ενώ το άλλο που είναι παράθυρο ήταν η πόρτα που συνήθως σε αυτή την τάξη, έτσι πόρτα δασκαλάκι, που ήταν η 6η τάξη του δημοτικού εκεί. Αυτό θυμάμαι και εγώ τότε που έφυγα από το σχολείο αυτό, ότι υπήρχε αυτή η πόρτα και η τάξη των μεγαλύτερων παιδιών. Ναι, ήταν η 6η τάξη πάντα. Ναι. Και εσωτερικά επικοινωνούσαν και η πίσω πήγαινε η 5η τάξη. Σε αυτές τις 2 συνεχόμενες που ανοίγανε με τη σειρώμενη. Λοιπόν, αυτά έγιναν όλα με δαπάνη του Αντώνη του Κατσούλη, ο οποίος ήταν στην Αμερική και όσο ζούσε, αρχή κάθε σχολικής χρονιάς, προφανώς το Σεπτέμβρη το δίδανε στους μαθητές, προφανώς φτάσανε από το καλοκαίρι στη σχολική επιτροπή και στο Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων, έστελνε κυβότια με τετράδια μολύβια για να δίνονται στους φτωχούς μαθητές, η οποία τα αξιολογούσε η Σχολική Επιτροπή και ο Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων, και αυτό κράτησε για αρκετά χρόνια. Και καλά κάνουν και το έχουν βάλει την πλάκα, γιατί πιθανότατα να κράτησε μια δεκαετία αυτό. Ίσως και παραπάνω, δεν ξέρω πότε μπορεί να φύγει τη ζωή ο άνθρωπος. Και γι' αυτό βάλανε την πλάκα αυτή. Η χώρη του Δημοτικού, από την άλλη πλευρά. Από την άλλη πλευρά ήταν 2 σπιτάκια που ήταν η πρώτη και η Δευτέρα Δημοτικού. Υπήρχε το προαύλιο, από τη βορεινή πλευρά ήταν μεγάλα σκαλιά και εκεί κάναμε παράταξη ανατάξη, την προσευχή το πρωί, τη σημαία και όλα αυτά. Ενώ από εδώ που ήταν οι 2 μαρμάρινες οι πλάκες, υπήρχε, βέβαια στα χρόνια τα δικά μου δεν λειτουργούσε, αλλά πριν λειτουργούσε υπήρχε ένα πηγάδι, στη γωνία ακριβώς. Από μπροστά, από τη δυτική πλευρά, που είναι οι πλάκες. Που είναι οι μαρμάρινες οι πλάκες, που γράφει το 1/3 της αλήθειας, που λέω εγώ, στη μεγάλη πλάκα. Η οποία αυτή τοποθετήθηκε τότε το 27-28, που ανακαινίστηκε, χωρίς να λέει ποιος το οικοδόμησε, αυτό είναι. Ή μετά, όταν διορίστηκε το 1939, επί Μεταξά ξανά πρόεδρος. Ενώ οι άλλοι από πάνω μετά μπήκε το 1953, που αναφέρεται, που έκανε τη χορηγία ο Κατσούλης. Ναι. Άρα είναι σημαντικό η οικισμα. Τώρα είναι ναυτικό μουσείο στην περιοχή μας, γιατί έχει μεγάλη σημασία η ναυτοσύνη στην περιοχή, έχει διατηρηθεί σαν μουσείο. Ας πούμε. Αλλά είναι δηλαδή από τα κτίρια τα οποία είναι τα παλιότερα κτίρια της περιοχής, δηλαδή. Ναι. Είναι κτίριο, το μπροστινό είναι κτίριο του 19ου αιώνα. Και το πίσω, οι 2 μεγάλες οι αίθουσες που ανοίγανε, έχει οικοδομηθεί το 1932-33, πρέπει να ολοκληρώθηκε το χτίσιμό της. Και έχει κρατήσει την αρχιτεκτονική, δηλαδή την πρόσωψη όπως ήταν και παλιά, ή έχει αλλοιωθεί τελείως η εικόνα του? Τώρα τελείως έχει αλλοιωθεί. Και ο προαύλιος χώρος, στο προαύλιο χώρο, εκεί στο βορεινό κομμάτι, που ήταν απέναντι 2 αίθουσες που κάνανε η πρώτη και η Δευτέρα Γυμνασίου, ήταν 2 σπιτάκια. Ένα σπιτάκι ήταν και είχαν χτίσει μια άλλη αίθουσα. Τις πέρασα κι εγώ αυτές ως πρωτάκι δευτεράκι. Ο χώρος κάτω που προαυλιζόμαστε και που παρατασσόμαστε να κάνουμε την προσευχή το πρωί και τη σημαία, ήταν αρχαίο νεκροταφείο, που τα βλέπαμε.
παίζαμε, ήταν χώμα. Όσοι έχουν φοιτήσει στην ηλικία μου και μεγαλύτεροι, τα έχουν δει αυτά. Και τα παιδάκια πήγαιναν συνήθως είτε από τα σκαλάκια, δηλαδή, είτε από την πίσω πλευρά. Τα σκαλάκια φτιαχτήκαν το 70. Αργότερα. Τα μεγάλα σκαλάκια, λέμε. Ναι. Αυτά φτιαχτήκαν το 70. Άρα πήγαιναν από πίσω, δηλαδή. Από την, ναι. Ανεβαίνανε από το... Πώς το λένε, από την παραλία, το δρόμο Δημοκρατίας, πώς λέγεται. Του Φαρμακείου, τέλος πάντων. Ναι. Και στο παλιό μαγαζί του Νοτάκου ανεβαίναν την Ανηφόρα. Άλλοι ερχόντουσαν που μέναν από τα μια απέναντι, περνάγανε από διάφορα στενάκια, ερχόντουσαν μέσω Αγίας Τριάδας και... Τόσο ωραία στενάκια κρυφά έτσι, το οποίο δεν τα πιάνει το μάτι σου, αλλά είναι τόσο όμορφα και γραφικά. Υπήρχαν έτσι άλλα κτίρια στην... Και άλλοι ερχόντουσαν και από την παραλία και υπάρχουν, ας πούμε, δίπλα από το πατρικό μου το σπίτι, υπάρχει στενάκι που σε βγάζει στο δημοτικό. 2 στενάκια. Ναι. Και είναι αυτά τα... Υπήρχαν άλλα κτίρια εδώ στην περιοχή έτσι τόσο σημαντικά και παλιά όπως είναι το δημοτικό ή το γυμνάσιο. Ναι. Όλη η παραλία έχει πολλά κτίρια, αλλά αυτά είναι... Το κοινοτικό π.χ. κτίριο. Όχι, το κοινοτικό είναι τελευταίο τώρα. Σχετικά πρόσφατα. Υπάρχουν όμως, δηλαδή υπάρχουν κτίρια τα οποία για μένα το πιο σημαντικό κτίριο είναι η γωνία που λέμε του Γκούβερη. Στα σκαλάκια. Εδώ. Ναι. Εδώ. Η γωνία του Γκούβερη, αυτό το κτίριο που σήμερα έχει μείνει η γωνία του Γκούβερη, το απέστησε γύρω στο 53-54 πρέπει να το αγόρασε ο οδοντίατρος ο Γιώργος ο Γκούβερης. Σήμερα το έχει ο γιος του, έχει περάσει στο γιο του το Γιάννη το Γκούβερη και αυτός γιατρός είναι. Αυτό για μένα είναι το πιο ιστορικό κτίριο, σαν ιστορία κτίριο, γιατί σαν κτίριο έχει χτιστεί τώρα. Δηλαδή το 53, κάπου εκεί, 54 όταν το αγόρασε. Αυτό τι αξία είχε, τη σημασία, πώς χρησιμοποιείται? Αυτό ανήκε πρώτα στην οικογένεια Δερτιλή. Στο Βασίλη το Δερτιλή με το παρατσούκλι Βασιλαριάς. Αυτός είχε... Τα παιδιά του ήταν ο Παναγιώτης και ο Λεωνίδας. Παιδιά που είχαν γεννηθεί το 1902-1903. Ήταν οι πρώτοι, ας πούμε, επιστήμονες βατικιώτες που βγήκανε. Ο ένας έγινε, ο Παναγιώτης, ο μεγαλύτερος, έγινε καθηγητής πανεπιστημίου στη Θεσσαλονίκη. Ο Λεωνίδας ήταν... στην αρχή ήταν στο χρηματιστήριο. Από εκεί 32, ναι, ήταν και εκλεγότανε μάλιστα για πολλά χρόνια. Και μετά επί κυβερνήσεως πρώτης θητείας του Καραμαλή ήταν βουλευτής, εκλεγόταν όμως από Αθήνα. Όπως είπαμε. Και υπουργός είχε διατελέσει. Μία κόρη που την είχε παντρέψει εδώ με το φαρμακοποιό το Σαρσέτη. Αυτός λοιπόν... Πώς χρησιμοποιείται αυτό το κτίριο, δηλαδή? Λοιπόν, αυτό το κτίριο λοιπόν, το οποίο πήγαινε μέχρι πίσω και το κτίριο του Γιαλιλή, όλο αυτό ήταν περιουσία του Δερτιλή, του Βασιλαριά. Αυτό λοιπόν το κτίριο, το 1000, τώρα θα πούμε και κάτι άλλο που, μια σου. Ας το πούμε συνοπτικά. Το 1920, μάλλον να το πω διαφορετικά, στη Νεάπολη, όσο και αν σας φαίνεται παράξενο, το 1895 μέχρι το 32 λειτουργούσε αρχαιολογικό μουσείο. Απίστευτο, ναι. Όντως. Λοιπόν, αλλά εντάξει, και σινεμά π.χ. που είχε. Βέβαια, μην τρελαθούμε, δεν ήταν το μουσείο όπως ξέρουμε τα μουσεία. Επειδή όταν χτίστηκε η Νεάπολη, υπήρχαν πολλές αρχαιότητες. Λοιπόν, αυτές οι αρχαιότητες είχαν συγκεντρωθεί και μπήκαν στο κτίριο του Σωτηριανού. Για να σου το πω, να το καταλάβεις σήμερα, προς το τέλη του 19ου αιώνα, και λειτουργήσαν, είχαν τοποθετηθεί μια σειρά όλες οι αρχαιότητες, οι οποίες ήταν πάρα πολλές. Είναι το κτίριο που έχει ο αδερφός μου Αντώνης σήμερα και πουλάνε τις εφημερίδες και αυτά.
Δίπλα από την καφετέρια ακριβώς του. Ναι. Αυτό ήταν και είναι σήμερα διάδοχη κατάσταση στο Τριανό. Από το 1895 μέχρι το 20 ήταν αρχαιολογικό μουσείο. Έφυγε από εκεί μετά και πήγε στο δίπλα, εκεί στο κτίριο που σου ανέφερα, του Γκούβερ, που ήταν του Βασιλαριά. Από το 20 μέχρι το 32. Το 1920 λοιπόν πάει στο κτίριο αυτό του Βασιλαριά. Το 32 γίνεται η οικονομική κρίση, δεν του πληρώνουν τα ενίκια και παίρνει τα γάλματα και τα βγάζει στον κήπο πίσω. Αυτό τον κήπο έβλεπε η Ελένη Σαραντίτη ως κορυφαίο ο κήπος με τα γάλματα. Εκεί υπήρχαν. Αυτόν δηλαδή. Και υπήρχαν μέχρι το 1953 εκεί σε αυτόν τον χώρο. Τα πού πήγανε. Λοιπόν, αυτόν τον κήπο έβλεπε η Ελένη. Να έρθουμε τώρα λοιπόν. Αυτό το κτίριο λοιπόν του Γκούβερ που λέμε ήταν αρχαιολογικό μουσείο. Ναι, οπότε είχε μεγάλη σημασία για την περιοχή. Λοιπόν, βγήκανε τα γάλματα, μείναν στον κήπο, την πορεία τους έχουμε άλλη. Όταν ξέσπασε ο πόλεμος, μάλλον όταν ήρθαν οι Ιταλοί, γιατί η Νεάπολη είχε Ιταλούς, δεν είχε Γερμανούς, είχε 150 Ιταλούς. Αυτό το κτίριο το έκαναν διοικητήριο. Μάλιστα. Και τα πίσω κτίρια του Βασιλαριά και κάποια άλλα εκεί που είχαν χρησιμοποιήσει, συν ένα κτίριο του Τσαλαβούτα που λέμε, που ήταν μετά το ερείπιο που υπάρχει ένα κτίριο, το δρόμο, εκεί μέναν οι Ιταλοί. Όταν φύγανε οι Ιταλοί, από εδώ αποχωρήσανε το 1944 και οι Γερμανοί γενικά από τη Λακωνία, πριν λήξει ο πόλεμος, αυτό το κτίριο οι αντάρτες, το ΕΑΜ, μαζί με την τοπική κοινωνία το κάνανε νοσοκομείο. Μάλιστα. Μάλιστα έχω και τα πρωτότυπα έγγραφα της πρώτης επιτροπής. Είναι πολλά. Το βιβλίο νοσηλείας, έχω τα πρωτότυπα στα χέρια μου. Τώρα πώς τα έχω βρει και αυτά είναι άλλη ιστορία. Ναι. Έρευνα. Λοιπόν, υπήρξε λοιπόν και νοσοκομείο. Απίστευτο, ναι. Άρα δηλαδή έχεις ένα κτίριο που ήταν μουσείο, το έχουν οι κατακτητές, έγινε νοσοκομείο και μετά επί εποχής Γκούβερη λειτουργήσε για πόσα χρόνια, σίγουρα μια 20ετία, το τελωνείο κάτω. Και αυτό σημαντικό κτίριο. Ναι. Λοιπόν, άρα για μένα ιστορικά είναι το πιο σημαντικό κτίριο. Τώρα στη Νεάπολη υπάρχουν κτίρια τα οποία, παραδείγματος χάρη, ας πούμε, από όταν φτιαχτήκανε τα κτίρια, άσχετα το αν γκρεμιστήκανε, αλλάξανε ιδιοκτήτη ή οτιδήποτε, το ισόγειο κατάστημα, πάντα μιλάμε για την παραλία, πάνω από 100 χρόνια δεν έχει αλλάξει χρήση επαγγέλματος. Ποιο λέτε? Έχει 3 κτίρια τέτοια η Νεάπολη. Το ένα κτίριο είναι το πιο παλιό απ' όλα, που είναι του Σαραντίτη. Τώρα το έχει ο γιος της Γκόλφος, που λέμε, που είναι καφενείο. Έτσι. Αυτό το κτίριο, λοιπόν, το ισόγειο κατάστημα από το 1800, κατεγραμμένο από το 1895 μέχρι σήμερα λειτουργεί καφενείο. Δεν άλλαξε χρήση. Μπορεί να άλλαξε το κτίριο. Ναι. Η χρήση όμως του ισόγειου καταστήματος παρέμεινε το ίδιο. Το δεύτερο κτίριο είναι εδώ που είναι ο ναύτης. Ναι. Που είχε ο ξαδερφός μου ο Παναγιώτης ο Πιλίνης. Ναι. Αυτό οικοδομήθηκε από το 1920. Είναι το ίδιο κτίριο, δεν έχει αλλάξει. Έχει ανακαινιστεί, αλλά δεν έχει αλλάξει. Το κτίριο είναι το ίδιο. Μα δεις και παλιές φωτογραφίες. Το ισόγειο κατάστημα από το 1920 μέχρι σήμερα, δηλαδή 104 χρόνια, δεν έχει αλλάξει χρήση. Είναι καφενείο, μαζική εστίαση, έτσι. Τώρα πάει στα πιο σύγχρονα. Αλλά χρήση επαγγέλματος, το ισόγειο κατάστημα δεν έχει αλλάξει. Και το τρίτο είναι εκεί που είναι ο αδερφός μου, το πατρικό όμως, γιατί είναι δύο αίθουσες, άσχετα το αν φαίνεται μία, στο πατρικό μας, και αυτό από το 1920 μέχρι σήμερα δεν έχει αλλάξει χρήση.
Όχι, είναι ωραίο που τα μοιραστήκατε, γιατί τώρα έχουμε άλλη εικόνα για το πώς ήταν η Νεάπολη, πόσο σημαντική είναι, τι κτίρια είχε, τι έχει. Με το μάτι μας μπορούμε να το καταλαβαίνουμε, αλλά έχει μεγάλη ιστορία η περιοχή. Ναι, εγώ μπορώ να σου πω, έχω φωτογραφία τώρα, την παλιά Νεάπολη, μπορώ να σου πω και ποιανού ήτανε. Ναι. Και τώρα θα έχουμε άλλη εικόνα όταν βλέπουμε τα κτίρια αυτά για το τι σημασία είχαν, θα νιώσουμε πιο κοντά στην περιοχή. Υπάρχουν και άλλα κτίρια που έχουν ιστορία. Ανέφερα έτσι τώρα αυτά τα 4. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που τα μοιραστήκατε. Εγώ ευχαριστώ. Να δούμε την έρευνά σας. Ευχαριστούμε που μοιραστήκατε αυτά τα στοιχεία. Ναι, Ειρήνη, κοίταξε να δεις, επειδή και εμένα η γνώση μου πάνε μέχρι ένα σημείο. Άρχισα το να κάνω σήμερα. Δεν τελειώνει η έρευνα ποτέ. Ναι, η έρευνα ποτέ δεν τελειώνει και μάλιστα το διαπίστωσα από την πρώτη στιγμή, γιατί κουτούλαγα, διάβαζα κάτι και ξαφνικά λέω ότι στο κάτι υπάρχει και κάτι άλλο που έπρεπε να πάνε να ανατρέξεις. Δηλαδή δεν σταματάει ποτέ. Και τώρα που μιλάμε μπορεί ξαφνικά να σου βγει κάτι που λες. Αυτό, γι' αυτό κάνουμε και το βίντεο, για να μεταδώσουμε γνώσεις και να πάρουμε πίσω και γνώσεις αν υπάρχουν, να κάνουμε ένα ωραίο διάλογο. Το θετικό και ταυτόχρονα αρνητικό είναι ότι ο τόπος μας έχει κατεγραμμένη ιστορία. Εγώ δηλαδή έχω ανακτήσει πάνω από 10.000 έγγραφα από τα γενικά αρχεία του κράτους, από τις βουλίες, έγγραφα πάντα μιλάμε επίσημα. Ναι. Και πολλές φορές σοβαρά δημοσίευματα που επιβεβαιώνουν κάποιες λαογραφίες ή παραδόσεις, ας το πούμε, για τον τόπο μας. Και αυτά είναι μόνο για 2 αιώνες. Ναι. Γιατί σε κάποια δεν υπάρχει πρόσβαση. Δηλαδή πρέπει να πάνε να τρέξεις, να πας στη Βενετία, να πάνε να ψάξεις με ελληνικά αρχεία και να μάθεις και τη λατινική γλώσσα που μιλάγαν και γράφανε αυτά. Δηλαδή θα έχεις άλλο επίπεδο γνώσης και πολύ περισσότερο να πας στα οθωμανικά, τα οποία δεν υπάρχει περίπτωση ποτέ να τα βρούμε αυτά, να μας τα δώσουν. Ναι. Πρέπει να γίνουν κρατικές συμφωνίες. Βασικά ο κρατικός μηχανισμός πρέπει να κινητοποιηθεί σε αυτό. Εντάξει. Αλλά ο τόπος μας έχει μεγάλη ιστορία. Και δεν μιλάω για την αρχαία ιστορία. Ναι, και είναι άλλο μεγάλο κομμάτι. Ας πούμε για την νεότερη. Μιλάω για τα σύγχρονα Βάτικα όπως τα γνωρίζουμε σήμερα εμείς. Γιατί έχουμε ιστορία, εμείς δεν την έχουμε αξιοποιήσει ή δεν την έχουμε εκμεταλλευτεί σωστά. Ναι, και δεν διδάσκεται κιόλας για να γνωρίζουμε τι ακριβώς είναι αυτό που έχω πει εγώ, ότι σε κάποια τάξη του σχολείου, δεν ξέρω σε ποια τάξη, υπάρχουν πιο ειδικοί για μένα, πρέπει να υπάρχει μάθημα τοπικής ιστορίας. Συμφωνώ, ναι, συμφωνώ σε αυτό. Να πεις ποιος θα τη γράψει. Αυτό όμως, γιατί άλλη τοπική ιστορία των Βατίκων, άλλη τοπική ιστορία της Μάνης του Γηθίου, άλλη της Σπάρτης, έτσι. Αλλά πρέπει υπάρχει τρόπος, ακόμα και αν δεν υπάρχει συγκροτημένο. Ναι, μπορείς όμως υπάρχει τρόπος να συλλέξεις πηγές. Ο ντόπιος να μάθει και την τοπική του ιστορία, όχι τη λαογραφία, γιατί η λαογραφία περιέχει και μύθο. Γιατί πολλές φορές, ας πούμε, για κάποια διαφορετικά θέματα που μιλήσαμε, όπως μιλάμε τώρα, με κάποιους κάναμε κουβέντα και μου λέει, μα δεν είναι έτσι. Εμένα ο παππούς μου τα έλεγε αλλιώς. Ο παππούς του μετέφερε. Όταν λοιπόν πήγαινα εγώ και του έλεγα, όρισε πάρε το ντοκουμέντο, το πίσω. Μετά. Ναι, γιατί ο παππούς του μετέφερε είτε αυτό που είχε ακούσει ο πατέρας του ή αυτό που το βόλευε. Ναι, η πιο υποκειμενική άποψη έχει ο καθένας για τα πράγματα. Ναι, ή που δεν το ψάξε να δει τι είναι. Ναι, έτσι δημιουργούνται και οι φήμες. Ναι. Και εγώ μέχρι πριν χρόνια, ας πούμε, ήξερα ότι το δημοτικό σχολείο ξεκίνησε στην Νεάπολη το 1882. Αυτό είχαμε διαβάσει, αυτό μας είχαν πει, αυτό είχαν βρει οι τότε. Αλλά είναι πιο νωρίς, μπορεί και πιο νωρίς τελικά. Εγώ το βρήκα από έναρξη του ελληνικού κράτους από το 1828 στα Βάτικα, στη Νεάπολη από το 1846. Έτσι.
Και μπορεί να υπήρχε και πίσω από το 1828 που δεν είχα πρόσβαση ή δεν το έχω βρει. Ή και μπορεί να το βρω στην πορεία, ναι. Ή κάποιο άλλο από μένα που μπορεί να έχει την ίδια τρέλα ή οτιδήποτε να πάει να το βρει, να ασχοληθεί. Ναι, όχι, θα χαρούμε σίγουρα να έρθουμε σε επαφή με ανθρώπους και να ανταλλάξουμε γνώσεις. Η έρευνα ποτέ δεν σταματάει. Πάντα κάτι καινούριο θα του ανακαλύψει. Όχι, και είναι ευχάριστο και ευχαριστούμε που τα συζητήσαμε. Και αυτό το βίντεο θα το κρατήσουμε έτσι, να σκεφτόμαστε πώς ήταν η περιοχή. Ευχαριστούμε και πάλι. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά.